αμέσως. Σόρπα! Έτοιμος.
Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Καλημέρα σε όλους και σε όλες εσάς και χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Παρασκευή σήμερα 21 Απριλίου, ξυπνάμε μαζί, ξεκινάμε μαζί. Το βιντεάκι βέβαια ήταν λίγο παλιό. Μόλις προλάβαμε να συνδέσουμε και τις κάμερες, γιατί ξέρετε όσο εσείς βλέπατε αυτό το βιντεάκι, εμείς αποσυνδέσαμε τις κάμερες γιατί έχουμε έναν κακό σκηνοθέτη. Ρίξαμε και εμείς το δικό μας χορό μέσα στο στούντιο. Με το φόβο των Ιουδαίων, ξέρετε, μην καταλήξουμε σε κάποιο κανάλι να βλέπουμε τους εαυτούς μας σε πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε να κάνουμε. Πάντως μας έφτιαξε τη μέρα, Νίκο, θα έλεγα. Μπορεί να ήταν παλιό, αλλά δεν πάβει έτσι να σου ανεβάζει. Είναι διαχρονικό. Ναι. Και κάνει και μια διαφήμιση στη χώρα μας, έτσι, διότι έξω έχει παραχθεί, έξω έγινε η παραγωγή. Είναι μια από τις διαφημίσεις της χώρας μας, νομίζω. Σε ποια χώρα ήταν αυτό, γνωρίζουμε? Πρέπει να ήταν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αν το πρόσεξα καλά και αν το θυμάμαι καλά, γιατί πρέπει να έχει γύρω στον ένα χρόνο που έγινε αυτό το βίντεο. Θα βρίσκουμε έτσι τέτοια βιντεάκια να παίζουμε τα πρωινά, να απολαμβάνουμε έτσι και να παίρνουμε μια ανάσα και να φτιάχνουμε λίγο διάθεση. Γιατί ξέρετε, βλέποντας εμένα, το τι ειδήσεις συνήθως διαλέγω να σας πω. Να δούμε τι ειδήσεις έχουν οι εφημερίδες, τι υπάρχουν στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων που κυκλοφόρησαν τα πρωινά πρωτοσέλιδα, ξεκινώντας από την Καθημερινή. Λοιπόν, ξεκινάμε με την Καθημερινή. Αντιπαράθεση Σόιμπλε-Δουνουτού, ανησυχεί Ελλάς για μπαράζ επιθέσεων, 63 εκατομμύρια ευρώ από ΔΕΗ σε αρχαιολόγους, debate και πυροβολισμοί στο Παρίσι. Είναι αυτό που είπα το πρωί. Όποιοι δεν το ακούσατε, είναι μια αντιπαράθεση Σόιμπλε με το Δουνουτού. Ξαφνικά βγήκε ο Σόιμπλε με μια τεράστια στροφή, τα πάνω κάτω, και λέει ότι η ελληνική κυβέρνηση, τα στοιχεία που παρουσιάζει, είναι τα μόνο σωστά. Και έχει άδικο το Δουνουτού. Δεν είναι καλά τα στοιχεία του. Μα έτσι κι αλλιώς, κοίταξε, Χρήστο μου, έτσι κι αλλιώς το Δουνουτού έχει πέσει πάντα έξω. Πάντα έξω. Ναι. Οπότε δεν έχουμε δηλαδή μέτρο σύγκρισης. Ναι, όχι, εμένα μου κάνει, Νίκο, εντύπωση η στροφή αυτή του Σόιμπλε, γιατί μέχρι τώρα είχαμε κάποια, θα έλεγα, σύμπνοια, σύμπλευση Σόιμπλε με Δουνουτού. Του Σόιμπλε, ειδικά του Σόιμπλε. Ναι, αλλά μην ξεχνάς ότι η Κριστίν Λαγκάρτ βγήκε προχθές και έκανε τις δηλώσεις ότι θέλω κούρεμα του χρέους. Πράγμα που δεν θέλει ο Σόιμπλε, οπότε λέει τι να κάνω κούρεμα του χρέους ή να πω να φτιάξουμε τα μισά μέτρα και να δούμε το χρέος την επόμενη χρονιά μετά τις εκλογές. Απελθέτω το ποτήριο τούτο. Έχεις δίκιο, Νίκο. Έχεις δίκιο. Πάμε Νομίζω ότι προχωράμε. Το πάμε να δούμε τα νέα. Τα νέα, Παρίσι νύχτα τρόμου πριν από τις κάλπες, καταπίνουνε τα μέτρα, χωνεύουν το χρέος. Αγώνας δρόμου από το οικονομικό επιτελείο στην Ουάσιγκτον, ο Πιέρ Μοσκοβισή ελπίζει σε συμφωνία έως το τέλος του Μαΐου. Βενεζουέλα, ο Μαδούρο δίνει όπλα στους οπαδούς του. Και πάμε στο Έθνος. Περίοδος χάριτος για τους συνταξιούχους αγρότες που εργάζονται, διευθυντές μέσω κρίσεων στο δημόσιο. Τρομοκρατική επίθεση στην καρδιά του Παρισιού. Και βέβαια εδώ να πούμε, Νίκο, συγγνώμη που σε διακόπτω, για τις κρίσεις των διευθυντών στο δημόσιο, ότι πραγματικές κρίσεις έχουν πάρα πολλά χρόνια να γίνουν. Δεν ξέρω αν τώρα γίνουν, έτσι. Αυτό οφείλω να το πω. Και περιμένω να γίνουν πραγματικά κρίσεις επιτέλους στο ελληνικό δημόσιο, με αξιοκρατικά κριτήρια όμως. Όχι κάθε περιφερειάρχης, για παράδειγμα, να κρίνει και να προωθεί τους δικούς του ανθρώπους. Πρέπει να γίνουν πραγματικά κρίσεις. Όχι μόνο των διευθυντών, όλων των υπαλλήλων. Το περιμένω, να δούμε. Μόλις κάνουμε πρωθυπουργό τον Μπαρμπαστρούφ και την ομάδα του, θα το δούμε και αυτό, γιατί μόνο στα παραμύθια και στα καρτούν θα το δούμε. Γι' αυτό και το ανέφερα. Ναι. Προχωράμε. Λοιπόν, η εφημερίδα των συντακτών, αναμέτρηση Γερμανίας Δουνουτού στην Νεαρινή Σύνοδο, διώξεις για τη λαιλασία των ταμείων. Και 1967-2017, 50 χρόνια από τη Χούντα, σαν σήμερα τα τάγκς κατέλειαν τη δημοκρατία. Και βέβαια πως φτάσαμε στην 21η Απριλίου, σε αυτό αναφερόταν, αμέσως μετά έχουμε την εφημερίδα Αυγή. 21η Απριλίου, 50 χρόνια από τη μαύρη επέτειο, δεν ξεχνώ. Κρυφτούλη από Κικίλια για το προχθεσινό πάρτε τα όλα του Μητσοτάκη, ηλεκτροπληξία στη Νέα Δημοκρατία για ΔΕΗ. Γαλλία, σφαίρες και νεκροί στα ηλίσια παιδεία. Αμέσως μετά έχουμε να περάσουμε στο πρωτοσέλιδο του Ελεύθερου Τύπου.
Σε ποιες σχολές φέρνει άνοδο βάσεων το κούρωμα εισακτέων? Ψηλά ο πύχης για τα δημοφιλή ΑΕΗ. Στην Ουάσιγκτον κλειδώνουν πλεονάσματα και μέτρα. Εδώ πρέπει να πω, να σχολιάσω δηλαδή το γεγονός ότι, κύριε Υπουργέ επί της Παιδείας, δεν ανακοινώνονται τέτοια μέτρα τελευταία στιγμή. Δεν είναι δυνατόν να ανακοινώνεται περικοπή των θέσεων, μειώση των θέσεων μάλλον εισακτέων, 1 μήνα, 1,5 μήνα πριν από τις εξετάσεις. Είναι πραγματικά απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Αυτά ήθελα να πω. Επόμενη εφημερίδα, η Ελευθερία του Τύπου. Αναφέρεται σε αυτά που λέγαμε προηγουμένως και με τη ΔΕΗ και με τους βασιούχους. Η λαροτραγωδία με τη ΔΕΗ και τους αρχαιοφύλακες, υπερχείληση από υπαλλήλους στο δημόσιο, στρατιά συμβασιούχων στη γαλέρα του ΣΥΡΙΖΑ, ληστεία με ομήρους σε τράπεζα του Πειραιά. Επόμενη εφημερίδα, αγαπημένη, να κατεβάσω λίγο γιατί θα αλλάξουμε το σήμα επάνω στην εκπομπή. Ναι. Συγγνώμη, αλλά τώρα το είδα. Λοιπόν, μαθήτρια πήγε σε 52χρονο για να της πει το μέλλον και έζησε τον εφιάλτη στα χέρια του. Μέντιουμ βίασε ανήλικη. Το κόλπο με το ποτό και το ουρλιαχτά της 17χρονης. Και φοβερό πιο κάτω, παιδιά, τσιγκάνικο survival. Δεν παίζεται σήμερα το πρωτοσέλιδο, δηλαδή... Νομίζω υπήρχε και αντίστοιχο βίντεο στο ίντερνετ. Δεν το είδα, αλλά φαντάζομαι. Αν μη τι άλλο, μας φτιάχνει τη διάθεση. Τοπική εφημερίδα εδώ της Θεσσαλονίκης, Μακεδονία, η επόμενη. Καθηγητές δεν απέδιδαν τα οφειλόμενα, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης στο κυνήγι των χαμένων εκατομμυρίων. Διώξεις για απιστία σε πρώην Βρυτανικές αρχές. Είναι το θέμα που κάναμε αναφορά στο θέμα αυτό πριν κάνα μισάωρο περίπου και το αναλύσαμε όσο γίνεται. Προχωράμε. Επόμενη εφημερίδα, Τύπος της Θεσσαλονίκης. Στρεβλές χρεώσεις στους λογαριασμούς της ΔΕΗ. Το σχολιάσαμε και αυτό πιο πριν για τους λογαριασμούς της ΔΕΗ. Ο απίστευτος τρόπος που φουσκώνουν οι λογαριασμοί μας. Και μάλιστα έτσι να το δώσουμε για λίγο, ότι είπαν ότι θα το διορθώσουν μέσα στους επόμενους 2 με 4 μήνες, έτσι. Γιατί καταλάβαν και αυτοί ότι οι στρεβλώσεις είναι απίστευτες και αναφερόμαστε ότι αν περάσει έστω και 1 κιλοβατόρα κάποιο όριο, πληρώνεις για όλες το maximum ποσό της χρέωσης. Δηλαδή... Αυτό είναι το θέμα, Νίκο. Δηλαδή το ένα κακό φέρνει το άλλο. Συμπαρασύρεται. Και θα έλεγα ότι είναι το θέμα που κάναμε αναφορά χθες και με τον Κωνσταντίνο, τον οικονομολόγο μας, τον Κωνσταντίνο Ζήση, και θα επανέλθουμε. Εμείς πρέπει σαν πολίτες επιτέλους να μαθαίνουμε τι πληρώνουμε. Όχι ΔΔΕ με ΔΙΕ, οικολογικές πηγές ενέργειας κλπ. Πρέπει να μαθαίνουμε κάθε φορά σε ένα χαρτί το τι πληρώνουμε. Και όχι να υπάρχουν σκοτεινοί λογαριασμοί. Αυτό πρέπει επιτέλους να γίνει. Παρακάτω. Επόμενη εφημερίδα, Κόντρα News. Κάποιοι επιχειρούν να ποινικοποιήσουν τις νόμιμες τραπεζικές συναλλαγές, επικίνδυνα παιχνίδια με τις τράπεζες και τους τραπεζίτες. Η χώρα έχει ανάγκη από ανάπτυξη, επενδύσεις και όχι από δικαστήρια. Επίσης, επίθεση Σόιμπλε στον Τόμσεν, τα στοιχεία της Ελλάδας είναι πιο αξιόπιστα από αυτά του Δούνου του, είπε ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών. Και κάναμε εμείς τον σταυρό μας, αν μη τι άλλο μετά από αυτό, και το λέω το σταυρό μας γιατί αμέσως μετά έχουμε την εστία. Δικτάτορ του βασιλέως εγώ δεν γίνομαι, η ιστορική μαρτυρία Φαρμάκη για το Καραμανλή και την 21η Απριλίου. Κράτος ΣΥΡΙΖΑ με 74.879 ρουσφέτια. Και αναφέρεται ακριβώς αυτό που σας λέγαμε προηγουμένως, το πόσο μεγάλωσε το κράτος και πόσοι είναι πλέον οι υπάλληλοι, οι κρατικοί υπάλληλοι. Ναι, πραγματικά είναι πρώτη φορά που γίνεται αυτό στην Ελλάδα. Αυτό οφείλω να το πω. Είναι απαράδεκτο. Δεν ξανά έγινε ποτέ. Δεν ξανά έγινε ποτέ. Αμέσως μετά έχουμε ελεύθερη ώρα. Δώστε προσοχή. Καταπληκτικά πρωτοσέλιδα. Το βάζω μαζί με την Εσπρέσο. Ανατινάξτε την Αγία Σοφία, τα κρυμμένα μυστικά της Κωνσταντινούπολης, το ποθούμενο και το μυστηριώδες τηλεφώνημα στον Ερντογάν από Πούτιν. Μην ξεχάσεις και πάνω αριστερά, το λάθος του Παπαδόπουλου. Το λάθος, ναι. Τώρα για να μάθετε το λάθος, οι τηλεθεατές μας, για να μάθουν το λάθος, μάλλον πρέπει να αγοράσουν την εφημερίδα. Έτσι. Να μάθουμε και εμείς. Ναι, να μάθουμε και εμείς. Επόμενη εφημερίδα, Δημοκρατία.
Λοιπόν, γλιτώνει τον κόφτη 60% οι συνταξιούχοι αγρότες που εργάζονται. Κεραμίδα για τους ιδιοκτήτες, η εφορία ψάχνει τα συμβόλαια της περίοδου 2001-2011. Φόρος αναδρομικά για όλες τις αγορές ακινήτων. Κι άλλος φόρος. Εάν γίναν λοπιτούρες Πώς θα μαζέψουμε λεφτά, βρε Αλεξάνδρα? Πώς θα μαζέψουμε λεφτά? Αλλά ο κόσμος δεν έχει. Γι' αυτό χρωστάμε και τόσα πολλά όλοι μας. Πάντως, εάν γίναν λοπιτούρες στο θέμα αυτό τότε, θα έλεγα ότι πρέπει να επισκευαστεί το θέμα αυτό. Δηλαδή, αν δεν πληρώσαν κάποιο φόρο, έστω και τώρα, είναι προσωπική μου άποψη αυτή, να πληρώσουν. Έτσι. Γιατί αγοράζονται και βίλες μέσα εδώ. Δεν μιλάμε για ένα σπιτάκι ενός απλού εργαζόμενου. Βίλες και με φορολογία τεραστίως μικρή. Αυτά από μένα. Προχωράμε για το θέμα αυτό. Λοιπόν, πηγαίνουμε τώρα στη Star Press. Η Αρχιλοχίας ρίχνει φως στην τραγωδία, είχε ομίχλη και ακουμπήσαμε στα καλώδια. Θρήνος στις κηδείες των Ηρών, 13 Μαΐου, ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Δώστε προσοχή. Λοιπόν, θα διαρκέσει έως τις 13 Οκτωβρίου 2017. Προειδοποιεί medium, έτσι. Ναι. Προειδοποιεί medium. Πιστεύω να μην είναι το ίδιο medium που πήγε η κοπέλα που διαβάζαμε στο άλλο πρωτοσέλιδο. Και προειδοποιεί ότι η Ρωσία, Κίνα και Βόρεια Κορέα θα πατήσουν το κουμπί. 13 Μαΐου, λοιπόν, παιδιά, έχουμε καμιά 20 μέρες, 22 πόσες είναι. Απολαύστε τη ζωή σας, γιατί... Όχι, θα διαρκέσει ο πόλεμος. Μισό λεπτό, γιατί έχουμε και ημερομηνία λήξης. Κάτι από Φωτίου μου θυμίζει, θα το δούμε αργότερα, γιατί η κυρία Φωτίου, μάλλον και αυτή σε κάποιο medium πρέπει να πήγε και έδωσε μια καταπληκτική δήλωση. Όχι, αυτή μιλάει για το μνημόνιο και έχει ημερομηνία λήξης. Ναι. Ο πόλεμος, να μην ανησυχείτε, μπορεί να ξεκινήσει 13 Μαΐου, 13 Οκτωβρίου του 2017 τελειώνουν όλα, μην ανησυχείτε, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Έτσι. Να πάμε να δούμε και κάποιες από τις τοπικές εφημερίδες. Έχουμε τον τύπο της Χαλκιδικής. Η διοίκηση του ΕΚΑΒ παραδέχεται τις ελλείψεις προσωπικού που έχουν αποδυναμώσει τη Χαλκιδική, αλλά δεν φταίει το ΕΚΑΒ. ΕΣΕ, το Πάσχα δεν έφερε την Ανάσταση στην αγορά, αναφέρεται στις δηλώσεις του κυρίου Κορκίδη. Εδώ, Νίκο, συγγνώμη που σε διακόπτω, πρέπει να αναφέρουμε ότι έγινε χθες μία συγκέντρωση και ο αποκλεισμός του κεντρικού δρόμου της Κασανδρίας για το θέμα αυτό. Έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Υπάρχουν 3 ασθενοφόρα στο κέντρο υγείας Κασανδρίας. Λειτουργεί το ένα, το οποίο πολλές φορές όμως το πηγαίνουν, το στέλνουν σε άλλο τομέα. Με αποτέλεσμα, εδώ είναι που είναι τα 3 ασθενοφόρα, λίγα για τη Χαλκιδική και τη διαμόρφωση που έχει η Χαλκιδική. Υπάρχει το ένα, το στέλνουν σε άλλο τομέα και πεθαίνουν άνθρωποι κυριολεκτικά. Δηλαδή πρέπει να γίνει κάτι. Το καλοκαίρι η Χαλκιδική μαζεύει 1 εκατομμύριο κόσμο περίπου. Δεν μπορεί να μην έχει ασθενοφόρο σε κάθε τουλάχιστον πόδι. Αυτά. Μην ξεχνάς και να το πούμε ότι ο προγραμματισμός όλος αυτός έγινε μέσα από το ΕΣΠΑ, αλλά στο ΕΣΠΑ δηλώνουμε τους μόνιμους κατοίκους της περιοχής, όχι τους κατοίκους των 4-5 μηνών οι οποίοι κατεβαίνουν στη Χαλκιδική, τους Θεσσαλονικείς και όλους τους υπόλοιπους τους τουρίστες. Με τα χρήματα του ΕΣΠΑ δημιουργήθηκαν όλα αυτά και να μην το ξεχνάμε. Να δούμε λίγο το Ολύμπιο Βήμα, την εφημερίδα από τον νομό Πιερίας. Στον κεντρικό του τίτλο «Ξεχάστε γενναία περικοπή χρέους», λέει ο επικεφαλής του ESM. Καμπανάκι από την Κομισιόν για την Ανάπτυξη του 2017. Γρίφος, το τι θα γίνει φέτος με τις αποδείξεις, έχει μείνει λίγο πίσω, θα έλεγα, το πρωτοσέλιδο από το Ολύμπιο Βήμα. Πάμε στην πρωινή του νομού Κιλκής. Βεργίδης προς ΣΥΡΙΖΑ Κιλκής για τη φιλοξενία των προσφύγων. Εμείς δεν αμφισβητούμε την ευαισθησία κανενός, πράξτε και εσείς το ίδιο. Πολλαπλά χαρμόσυνη Λάμπρο Τρίτη, Μητρόπολη Γουμένισσας. Αυτά είναι τα πρωτοσέλιδα. Και πάω στην Πανελλήνια του Βορείου Ελλάδος, Θεσσαλονίκη είναι και αυτή. Ανοιχτούς λογαριασμούς για μέτρα, αφήνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Στα 70 εκατομμύρια τα φέσια από ακάλυπτες επιταγές και συναλλαγματικές. Άλλο ένα μεγάλο έτσι πρόβλημα.
που ματώνει την αγορά. Αυτά ήταν τα πρωτοσέλιδα που είχαμε για σήμερα από τις τοπικές αλλά και τις αθηναϊκές πρωινές εφημερίδες. Ωραία. Παρασκευή σήμερα. Έχουμε Παρασκευή σήμερα, 21 Απριλίου. Έχουμε 1 λεπτό πριν από τις 8, το οποίο όπως φωνάζουν ο σκηνοθέτης, όπως λέει ο σκηνοθέτης, θα μπει με το τάγκς. Αν δεν κάνω διακοπή, να πάμε σε διαφημίσεις. Έχουμε ειδήσεις και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Εδώ στο Δίον TV, στο Ξεκινάμε μαζί, ξυπνάμε μαζί.